το χριστιανισμό. Το Ιερό Κουβούκλιο αποκαταστάθηκε. Η αειφορία του πρέπει να διασφαλιστεί. Η έρευνα συνεχίζεται. Ο Πανάγιος Τάφος, την εποχή που ήμασταν εμείς εκεί, εκτός από κέντρο θρησκευτικής λατρείας, έγινε και κέντρο εκπαίδευσης και έρευνας για τα πανεπιστήμια όλου του κόσμου και πρώτα απ' όλα τους φοιτητές του Πολυτεχνείου που βλέπετε εδώ. Οι δημοσιεύσεις για την αποκατάσταση του Παναγίου Τάφου είναι συνεχής. Η παρουσία μας σε συνέδρια και η μεταφορά του μηνύματος του Παναγίου Τάφου ομοίως. Και μπορώ να πω ότι έχει σημασία ότι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή το 2018 που είχε αφιερώσει στην προστασία της πολιτιστικής κληρονομιάς ένα έργο αναστήλωσης αποκατάστασης παρουσίασε το έργο της αποκατάστασης του Παναγίου Τάφου ως πρότυπης μεθοδολογίας που δυστυχώς στην Ελλάδα δεν το έχουμε εφαρμόσει. Και πρέπει να το εφαρμόσουμε, διότι καλά εφαρμόζουμε σε όλο τον κόσμο την προηγμένη γνώση και τεχνογνωσία. Στην Ευρώπη πάντως, για πρώτη φορά, η ηλεκτρονική εφημερίδα των Ευρωπαϊκών Κοινοτήτων προσέλκυσε το ενδιαφέρον των Ευρωπαίων, πρώτη αυτή από όλες τις άλλες, με εξώφυλλο τον Πανάγιο Τάφο. Και βέβαια, εδώ είναι στη Θεσσαλονίκη, σε όλο τον κόσμο. Αλλά το πιο σπουδαίο είναι ότι με τη βοήθεια της προηγμένης τεχνολογίας μπορέσαμε να αναπαραστήσουμε αυτή την εμπειρία. Εδώ βλέπετε στην Οξφόρδη με τους αρχαιολόγους έχουν ανοίξει μεγάλες συζητήσεις, στη Βέρνη με τους θεολόγους έχουν ανοίξει όχι διεπιστημονικά απλώς, υπερεπιστημονικά θέματα. Και βέβαια η μεγάλη διάσταση του έργου, που δεν την είπαμε, ήταν η διάσταση επικοινωνίας του με την κοινωνία. Όταν ανοίξαμε τον Πανάγιο Τάφο, καλέσαμε τον National Geographic και τον Φρέντ Χίλμπερτ, και αυτή είναι η σχέση του με το έργο, να επικοινωνήσει σε όλο τον κόσμο το άνοιγμα του Παναγίου Τάφου και το επικοινώνησε σε 2 δισεκατομμύρια ανθρώπους. Από όλες τις Υπήρους, όλα τα μέσα ασχολήθηκαν με αυτό. Και στην Αμερική, στο μουσείο του National Geographic, φτιάξαμε από κοινού την πρώτη προηγμένη ψηφιακή έκθεση για το μνημείο και το έργο, για τον Πανάγιο Τάφο. Και τη μεταφέραμε στην Αθήνα. Στην Αθήνα, ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας και ο Αρχιεπίσκοπος εγκαινίασαν την έκθεση για τον Πανάγιο Τάφο, η οποία αυτή τη στιγμή, εδώ βλέπετε κάποιες εικόνες από την έκθεση, τις τελευταίες μέρες είχε χιλιάδες, είχε ουρές που δεν μπορούσαμε να τις διαχειριστούμε. Και όταν στην έκθεση στο Βερολίνο μιλήσαμε για τις τρισδιάστατες ψηφιακές εμπειρίες και όλοι λέγανε ότι σε αυτές δεν αποδίδονται τα συναισθήματα. Όσοι είδανε την έκθεση για τον Πανάγιο Τάφο είπανε ότι εδώ υπάρχουν συναισθήματα. Η Κύπρος θέλει αυτή τη στιγμή να πάρει την έκθεση. Ένα παγκόσμιο συνέδριο συζήτησε τα αποτελέσματα και βγήκαν οι ανάλογοι τόμοι του Springer Nature. Στις 9 Νοεμβρίου θα μας δώσουν στο Βατικανό το μεγάλο βραβείο της επιστήμης. Αλλά εγώ πρέπει να σας πω ότι για μένα η κατακλείδα όλης αυτής της εμπειρίας είναι αυτή. Ότι ο Πανάγιος Τάφος είναι ένα μνημείο ζωντανό που μιλάει δυνατά σε όλη την ανθρωπότητα και εμείς τη φωνή του την ακούσαμε και την αισθανθήκαμε. Και η καινοτομία με την οποία υπηρετήσαμε την αποκατάσταση του Ιερού Κουβουκλίου είναι μια πολύ μικρή μόνο συμβολή για να ενισχύσει τη φωνή του. Σας ευχαριστώ πολύ. Thank you.
Κυρία Μπρίτανη, δεν ξέρω αν υπάρχουν ερωτήσεις ή αν πρέπει να κατέβω. Η κυρία Μωροπούλου θα δεχτεί ερωτήσεις από το κοινό. Δεν υπάρχουν. Πώς να υπάρξουν, είναι τόσο πολλές που δεν μπορούν να απαντηθούν. Αλλά νομίζω ότι με δύο λόγια και στην κατακλείδα της ομιλίας μου σας έδωσα το νόημα αυτής της εμπειρίας. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να ευχαριστήσουμε θερμά την κυρία Αντωνία Μωροπούλου, επιστημονικά υπεύθυνη του εξαιρετικά πολύπλοκου έργου που παρουσιάστηκε από την διεπιστημονική ομάδα του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου για αυτό το μοναδικό ταφικό έργο. Ακολουθούν ύμνοι από τον Βυζαντινό χορό των Χανίων.